μύθος. Γίνεται η σέντρα, η κεφαλιά. Αναστόπουλος, ο Μπονόβας και τελικά το 1-0 για τον Ολυμπιακό μόλις το 13ο λεπτό. Ο Μπονόβας λοιπόν άνοιξε το σκορ εδώ στο στάδιο Σπύρος Λουής στη συνάντηση Ολυμπιακού ΠΑΣ Γιάννενα στο 13ο λεπτό. Μπάριος. Γίνεται το σουτ από πλάγια θέση από τον Ζεριλίδη και ωραία απόκρουση σε κόρνερ το 14ο λεπτό. Ένα λεπτό περίπου για να τελειώσει το πρώτο μέρος. Ο Αποστόλοφ σε αυτό το φάουλ που παραχώρησε ο Μίχος. Κοντράρει η μπάλα, ευνηδιάζεται ο Σκούνας και είναι η ισοφάριση. Δευτερόλεπτα πριν να λήξει το πρώτο μέρος, ο Πάσης ισοφαρίζει τον Ολυμπιακό στο στάδιο Σπύρος Λουής. Ο Μπάριος για τον Ζελιλίδη. Αυτός θα κάνει τη σέντρα, προσπαθεί να στο προσμανά από το ψαλίδι. Ο Κωστίκος θα κάνει το σουτ. Και έχουμε out Τόλοφ με τον Μπάριος. Βρετός. Πολύ ωραία για τον Μανεύσκι. Και αυτός για τον Κατσίφα. Γυρίζει την μπάλα ο Κατσίφας, γίνεται το σούτ από τον Γκόρστα, λίγο έλειψε να προηγηθεί ο ΠΑΣ. Πήρε ο Παπαχρήστου όμως, Ζελιλίδης για τον Ολυμπιακό. Βγάζει για τον Αναστόπουλο που θα προσπαθήσει να μπει, μπαίνει στην περιοχή, σουτάρει ο Αναστόπουλος και 2-1, θαυμάσιο γκολ. Ακριβώς το 11ο λεπτό του δεύτερου μέρους, ο Ολυμπιακός προηγείται του ΠΑΣ 2-1 και διώχνει το άγχος από τους συμπαίκτες του Αναστόπουλου, σκάλα και τους φίλους της ομάδας. Που είχαν αρχίσει να δυσκολούν και κάποιες αποδοκιμασίες δεν έλειψαν. Ο Μίχος τώρα για τον Ολυμπιακό. Κάνει τη μακρινή παλιά, δεν υπάρχει συμπαίκτης του, όπου και λάθος θα κερδίσει την μπάλα. Για τον Λάπα. Ο Λάπας κάνει το λάθος, γυρίζει την μπάλα, Αναστόπουλος πλασάρει και γίνεται το 3-1. Ευνηδιαστικά θα λέγαμε στο 22 του δεύτερου μέρους ο Νίκος Αναστόπουλος. Πάντα διορατικός μέσα στην περιοχή, έτοιμος να εκμεταλλευτεί και το παραμικρό λάθος. Κερδίζει την μπάλα από αυτό το λάθος που έκανε η άμυνα του ΠΑΣ. Πλασάρει τον ευνηδιασμένο Βουκελάτο και κάνει στο 67 το Ολυμπιακός ΠΑΣ 3-1. Κόνστας για τον Αποστόλοφ. Κάνει το σουτ και η μπάλα είναι στα δίχτυα, καταπληκτικό γκολ. Ο ΠΑΣ μειώνει τη διαφορά σε 3-2. Ο Μανεύσκι ήταν τελικά ο σκόρερ, θαυμάσιο το σούτ από τον ξένο παίκτη.